θα είμαι σύντομος και θα περιγράψω το πλαίσιο του ελληνισμού, του ελληνικού βασιλείου και του ελληνισμού της Ανατολής. Κυρίως στο πλαίσιο, σε ειδικότερα δηλαδή θέματα που αφορούν την παιδεία, την ιδεολογία και θα λέγαμε την ηθική πατριωτική συγκρότηση των μεν και των δε. Ξεκινώντας από τα μέσα του 19ου αιώνα, μετά την Ελληνική Επανάσταση και στις πρώτες δεκαετίες του ελληνικού κράτους, ο Ιωάννης Κολέτης βρίσκει μια λύση για να προχωρήσει στην άμβληση μιας έντασης την οποία έχουμε με έναν τρόπο, θα λέγαμε, ξεχάσει και αφήσει πίσω μας, την ένταση των αυτοχθόνων και των ετεροχθόνων. Αυτόχθονες ήταν όσοι κάτοικοι Έλληνες, είχαν πολεμήσει την Επανάσταση και είχαν βρεθεί οι περιουσίες και τα χωριά τους εντός του ελληνικού βασιλείου. Οι ετερόχθονες ήταν όσοι είχαν πολεμήσει μεν στην Ελληνική Επανάσταση, αλλά βρισκόντουσαν εκτός. Δηλαδή οι Πυρώτες, Μακεδόνες, Θεσσαλοί, Θρακιώτες, νησιά του Ανατολικού Αιγαίου, Κρήτη, Δωδεκάνησα. Φανταστείτε λοιπόν το σύνολο, Επτάνησα, το σύνολο των Ελλήνων, εκτός από τη Ρούμελη, το Μοριά και τις Κυκλάδες. Όλοι οι άλλοι ήταν ετερόχθονες. Σε αυτούς λοιπόν απαγορευόταν να έχουν μια δραστηριότητα πολιτική 100% στο βασίλειο και η οικονομική τους δραστηριότητα επίσης ήταν πάρα πολύ περιορισμένη. Αυτό έφτιαξε μια μεγάλη ένταση μεταξύ των μεν και των δε και ο Ιωάννης Κολέτης ως ευφυής και πονηρός προτείνει τον όρο μεγάλη ιδέα στο Ελληνικό Κοινοβούλιο, θεωρώντας ότι η μεγάλη ιδέα είναι το σύνολο του ελληνισμού που πολέμησε εναντίον των Τούρκων, ορθόδοξα εναντίον των Τούρκων. Σταδιακώς αυτό εφαρμόζεται στο έδαφος. Και επί του εδάφους πια έχουμε τη μεγάλη ιδέα που εξελίσσεται σε αλυτρωτισμό. Αντίστοιχα στοιχεία αλυτρωτισμού έχουν και οι Ιταλοί εκείνα τα χρόνια και λίγο αργότερα. Η έννοια δηλαδή των αδελφών, των ομοεθνών μας που ζουν εκτός συνόρων και προφανώς εκείνη τη φάση εννοούσε εκτός συνόρων το κομμάτι από τα σύνορα της Ελλάδος και Βορρά, άρα όσοι ήταν κάτω από την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Φτάνει λοιπόν αυτός ο χάρτης του ελληνικού αλυτρωτισμού να καταστεί κάτι απολύτως ανέφικτο. Μάλιστα, κάποια στιγμή είχαμε ψάξει ένα χαρτογράφο να μας φτιάξει τη μεγάλη ιδέα και αρνήθηκε, διότι αυτό το πράγμα δεν μπορεί να μπει στο χαρτί. Δηλαδή, είναι από το Δούναβε μέχρι τον Νείλο και από την Αδριατική μέχρι την Κόκκινη Μιλιά στην Μικρασία που δεν υπάρχει. Σε αυτό λοιπόν το χαόδες νεφέλωμα καλλιεργείται η έννοια των ελληνικών δικαιωμάτων, κυρίως την έννοια μέσω του πολέμου. Αυτό δημιουργεί συνθήκες, θα λέγαμε, αρνητικές, διότι ο κόσμος κοιτάει πολύ περισσότερο προς τα έξω παρά προς τα μέσα. Αποτέλεσμα, ο Τρικούπης προσπαθεί να αναδιοργανώσει το στρατό και την οικονομία με εξαιρετικά αποτελέσματα, ωστόσο η πτώχευση ακυρώνει την όλη διαδικασία, θα λέγαμε και την επιβίωση αυτής της διαδικασίας καλύτερα, και φτάνουμε στον ατυχή, όπως λέμε πολύ τρυφερά, πόλεμο του 1897, που προσπαθούμε μόνοι μας, σε συνεργασία με διάφορους ληστές δικούς μας, να προσβάλλουμε τους Τούρκους και τρώμε τα μούτρα μας. Θα έπρεπε να είχα πει και ίσως νωρίτερα για τη σχέση του πολέμου της Κριμαίας με τον Όθωνα που έτσι χάνει το θρόνο του στην ουσία. Μετά το 1997 λοιπόν υπάρχει ένα πολύ σοβαρό θέμα και ο στρατός αρχίζει και κακίζει τον διάδοχο Κωνσταντίνο. Να πω κάτι πολύ καθοριστικό, οι απόφοιτοι της Σχολής των Ευελπίδων κατά κύριο λόγο έρχονται από το θρόνο. Έτσι, και ασχολούνται με δύο ευγενή όπλα που είναι το πυροβολικό και το μηχανικό. Για τα όπλα των θυσιών, του αίματος και των παρασίμων βέβαια, δηλαδή το πεζικό και το επικό, ο Τρικούπης πρώτος φτιάχνει μια σχολή στην οποία φοιτούν υπαξιωματικοί και αποφοιτούν αξιωματικοί. Αυτή λοιπόν είναι η σχολή υπαξιωματικών. Αυτή έχει μια τεράστια παραγωγή αξιωματικών και πάρα πολλοί από αυτούς τελεχώνουν το Μακεδονικό Αγώνα, 1904-1908. Αυτό λοιπόν η τετραετία με έναν τρόπο φέρει μια κάθαρση σε εισαγωγικά στο σώμα των αξιωματικών, διότι υπάρχει η ντροπή του 1997. Σε αυτές περίπου τις συνθήκες και μετά το κίνημα από το Κουδί το 9 έρχεται ο Βενιζέλος. Σε αυτή λοιπόν τη διαδικασία ο Βενιζέλος είναι ο πρώτος, αλύτρωτος και ο ίδιος. Κριτικός, άρα εκείνη μάλιστα στην εποχή είναι και Οθωμανός υπήκος και προσπαθεί να συγκροτήσει έναν στρατό, ένα κράτος το οποίο θα μπορούσε με αξιώσεις να σταθεί τουλάχιστον στο θέατρο των σχέσεων των τοπικών. Σε αυτή όμως τη διαδικασία ο Βενιζέλος έχει κοντά του, θα λέγαμε με την ευρύτερη έννοια, τους Έλληνες εκτός συνόρων. Και μιλάω για τα κεφάλαια των Ελλήνων εκτός συνόρων, για παράδειγμα τους Έλληνες Αιγύπτου, λέω για παράδειγμα, που έχουν πολύ μεγάλες περιουσίες. Σταδιακώς συγκροτεί συμμαχία με την Σερβία, τη Βουλγαρία και το Μαυροβούνιο. Οι Βούλγαροι δεν μας θέλουν, είμαστε οι μόνοι οι οποίοι όμως έχουμε πολεμικό ναυτικό και μπορούμε να εμποδίσουμε λόγω των πλοίων μας τη μεταφορά εφοδίων και προσωπικού των Τούρκων από την ανατολική ακτή του Αιγαίου στη δυτική, στη διάρκεια των Βαλκανικών. Και βγαίνουμε ίσως οι πιο ωφελημένοι από όλους τους Βαλκανικούς πολέμους. Ωστόσο, οι Βαλκανικοί πόλεμοι είναι η σπορά του διχασμού, διότι τίθεται ένα πάρα πολύ απλοϊκό ή απλό ερώτημα τέλος πάντων, ποιανού είναι η νίκη, του Πρωθυπουργού ή του Βασιλιά. Και εκεί αρχίζει μεγάλη σύγκρουση.
ο Γεώργιος, αλλά και κυρίως ο Κωνσταντίνος μετά τη δολοφονία του Γεωργίου, αλλιώς έχει μάθει. Τον έχουν μεγαλώσει ως τον Πορφυρογέννητο, τον έχουν μεγαλώσει ως τον Κωνσταντίνο το 12ο, μετά τον Παλαιολόγο που ήταν ο 11ος. Έχει έναν κόσμο γύρω του που του καλλιεργεί την έννοια αυτή της μεγαλομανίας. Ίσως απλοϊκός άνθρωπος, η Σοφία πολύ σκληρή, σαφώς συνδεδεμένη με τη Γερμανία με έναν τρόπο. Και θα λέγαμε ότι οι δύο Ελλάδες αρχίζουν και συγκρούονται. Η Ελλάδα που είναι κάτω από τη Θεσσαλία και η Ελλάδα που είναι πάνω από τη Θεσσαλία. Δηλαδή οι νέες χώρες που έχει η πολιτική Βενιζέλου φέρει στον εθνικό κορμό και οι παλαιές χώρες που κατά κύριο λόγο η οικονομική τους διάσταση αφορά τους ιδιοκτήτες γης, τους μαλλαγοϊδιοκτήτες γης. Αυτή λοιπόν η τριβή βρίσκει την Ελλάδα μέσα στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ο διχασμός πια μεταξύ της Βορείου Ελλάδος και της Νοτιού εφαρμόζεται και επί του εδάφους, όχι μονάχα σε πολιτικό πλαίσιο. Είναι πάρα πολύ σκληρός, μιλάμε για στάσεις και σοβαρά προβλήματα εντός των μονάδων, εκτελούνται στρατιώτες, εκτελούνται αξιωματικοί, κριτικές μονάδες καταπνίγουν συντάγματα ευζώνων, ιδιαίτερα στην Πάτρα, στη Θεσσαλία. Μια πάρα πολύ βαριά ατμόσφαιρα. Είναι ένας εμφύλιος πόλεμος που αρνούμεθα να το δούμε ως εμφύλιο πόλεμο, διότι έχουμε μάθει ο εμφύλιος πόλεμος να είναι μεταξύ δεξιάς, αστικού κόσμου, αλλά όχι μόνο δεξιάς κέντρου και αριστεράς. Αυτός ο εμφύλιος πόλεμος της δεκαετίας του 40 που συνεχίζεται μετά μέχρι το 1974 με έναν τρόπο, στο οποίο θα λέγαμε διώξεων, είναι μεταξύ μιας ομάδας που αμφισβητεί το αστικό καθεστώς και μιας που δεν το αμφισβητεί. Ωστόσο, μεταξύ του διχασμού βασιλικών και βενιζελικών δεν αμφισβητείται μεν το αστικό καθεστώς, ωστόσο αμφισβητείται ο τρόπος ανάπτυξης και κυρίως αμφισβητείται πάντα αυτό που σημαίνει στην Ελλάδα, η ιδιοκτησία του κράτους. Έτσι. Για να φτάσουμε λοιπόν και να πλησιάσουμε πια και στη Μικρά Ασία, σε αυτή λοιπόν την κατάσταση του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, που η Ελλάδα πολεμά το βόρειο κομμάτι της με τους συμμάχους, Αγγλογάλους, και το νότιο κρατά αυτή την ουδετερότητα με τους Γερμανούς, αν και κάποια στοιχεία τα τελευταία χρόνια μας έχουν δείξει ότι δεν είναι απλώς ουδετερότητα και υπάρχει μια σχέση με τους Γερμανούς. Γίνονται τα Νοεμβριανά στην Αθήνα το 16, ένα πογκρόμ με τους επιστράτους του Μεταξά εναντίον των Βενιζελικών, απειλείται μάλιστα και ο ίδιος ο Εμμανουήλ Μπενάκης, και το 17 φέρνουν οι Γάλλοι τον Βενιζέλο στην Αθήνα. Θεωρητικώς η Ελλάδα ενώνεται, δεν ενώνεται όμως, παραμένει διχασμένη. Και σε αυτή την κατάσταση πολεμάει το 18 με τις μεγάλες νίκες στο Σκρά και στην Μακεδονία. Εκεί λοιπόν που διαμορφώνεται αυτή η συνθήκη, θα λέγαμε, της Ελλάδας που είναι πια στο πλευρό των Δυτικών, που έχει φτιάξει ένα πολύ καλό πεζικό, λύγει ο πόλεμος και έρχεται η διανομή και η διαίρεση της Μικράς Ασίας. Της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας καλύτερα. Και αρχίζουν οι δυνάμεις να συζητούν, παύλα ερίζουν μεταξύ τους τι θα αναλάβει ο καθένας. Η Ιταλία παίρνει το νότιο κομμάτι, η Σμύρνη μένει με έναν τρόπο εκτεθειμένη, οι Βρετανοί έχουν τα Δαρδανέλια και οι Γάλλοι την Κιλικία. Επειδή όμως οι Άγγλοι και οι Γάλλοι δεν θέλουν την Σμύρνη να την πάρουν οι Ιταλοί, προτείνουν σε εμάς να πάμε εκεί. Εκεί έρχεται μια απάντηση πολύ σημαντική, θα έλεγα, που αφορά μια ερώτηση που έχει αναπτυχθεί ιδιαίτερα τον τελευταίο χρόνο λόγω των 100 ετών. Έπρεπε δεν έπρεπε να πάμε. Προσωπικά πιστεύω ότι δεν γινόταν να μην πάμε. Το θέμα είναι ότι αφού πήγαμε, τι κάναμε. Δηλαδή, πολύ σχηματικά και πολύ απλά, 2 Μαΐου 1919 αποβιβάζει το ελληνικό στρατός εκεί. Έχει προϋπάρξει και η εκστρατεία στην Ουκρανία που έχουμε λάβει μέρος στο πλευρό των Δυτικών εναντίον των Πολσεβίκων. Οι Σοβιετικοί έχουν δημιουργηθεί σιγά σιγά πια και υπάρχουν από το βορρά της Τουρκίας. Και υπάρχει ένα στοιχείο πολύ ενδιαφέρον, διότι αποβιβαζόμεθα μεν στη Σμύρνη και έναν χρόνο περίπου μετά το καλοκαίρι του 20 έχουμε τη συνθήκη των Σευρών. Η συνθήκη των Σευρών δίνει τη δυνατότητα στην Ελλάδα να προχωρήσει σε βάθος 40 χιλιόμετρα από την ακτή περίπου και 40 σε πλάτος. Το λέω πολύ σχηματικά, οι διάδοχοι του Βενιζέλου τα 40 τα κάνουν 700. Η Άγκυρα έχει την απόσταση από τη θάλασσα. Αυτό είναι ανέφικτο για οποιοδήποτε στρατό των ελληνικών να το κρατήσει. Σκεφτείτε την 700 στο ένα πλευρό, 700 στο άλλο πλευρό. Τα πλευρά δεν μπορούν να επηρεαστούν από το πολεμικό ναυτικό, δεν φτάνει με το βελληνικές των πλοίων. Έχουμε 700 και 300 χιλιόμετρα μέτωπο. Σε αυτή την πορεία λοιπόν οι Έλληνες στρατιώτες, το λέω υπό την έννοια ότι ο Βενιζέλος θα μπορούσε το ίσως δεν μπορεί να μπει εύκολα, αλλά το λέω με μια ευρία έννοια, πήγαμε, αλλά το θέμα τι κάνουμε εκεί. Ο Βενιζέλος είχε μια λύσα, τσακωνόταν με τον Παρασκευόπουλο και με τον Χρυσόστομο, γι' αυτό και αντιπάθεια στο Σεργιάδη, τον αρμοστή, διότι επέμενε πολύ απλά ότι δεν πρέπει να φύγουμε ρούπι από τη συνθήκη των Σευρών. Πολύ αυστηρά και πάρα πολύ συγκρουσιακά με οποιονδήποτε άλλο. Η διάδοχή του με έναν αλυτρωτισμό και έναν, θα λέγαμε, πατριωτισμό
που δεν μπορούσε εύκολα να εφαρμοστεί, διότι ίσως και δεν είχαν μια σχέση απτή με αυτό το θέμα, θα λέγαμε, προσπαθούν να συλλάβουν τον ίδιο τον Κεμάλ, το οποίο είναι ανέφικτο. Και μετά την Αλμυρά έρημα, το καλοκαίρι του 1921 δηλαδή, που ο στρατός φτάνει από την Άγκυρα 60 χιλιόμετρα στο Τουλούμπου και στο Καλεγκρότο, αναγκαστικά γυρίζει πίσω. Και περιμένει έναν ολόκληρο χρόνο, το καλοκαίρι του 1921 στο καλοκαίρι του 1922, στη δυτική όχθη του Σαγκαρίου. Αδρανής, με κινήματα, με στάσεις στρατιωτών, με μη επιστροφές αδιούχων. Και ένα χρόνο μετά δεχόμεθα την επίθεση και καταστρεφόμαστε. Τα λέω όλα αυτά για να μπορέσουμε να καταλάβουμε ότι τότε η Ελλάδα ήταν 5,5 εκατομμύρια. Από τα 5,5 εκατομμύρια περίπου, οι 200 και χιλιάδες, μην πω και 300, περάσαν από το στρατό της Μικράς Ασίας. Καταλαβαίνετε, το 8% είναι τεράστιο νούμερο. Κάθε οικογένεια είχε 2, 3, 4 ανθρώπους της εκεί και μπορεί και έναν και 2 σκοτωμένους. Άρα λοιπόν, τι θέλω να πω. Ο αλυτρωτισμός κυριάρχησε στην παλιά Ελλάδα. Κυριάρχησε και στις νεότερες χώρες, εστάλησαν μονάδες εκεί, πολεμήσαν οι άνθρωποι με μεγάλη αυταπάρνηση, ηγήθηκαν αξιωματικοί εξαιρετικής ποιότητας, ωστόσο μπήκανε σε ένα σπιν προς τα κάτω, σε μια εκστρατεία που δεν μπορούσε πραγματικά να υποστηριχθεί. Ωστόσο, άλλη πραγματικότητα του μετώπου και άλλοι μαθαίναν στην Αθήνα. Σκεφτείτε ότι το Μάιο του 22, προσέξτε, 3 μήνες μετά την καταστροφή, υπάρχει μια πάρα πολύ ωραία έκθεση με ζωγραφική και φωτογραφία και ειδήσεις από το μέτωπο ότι είναι θέμα μηνών, αν όχι εβδομάδων, να τελειώσουμε με τον Κεμάλ. 3 μήνες πριν την κατάρρευση. Θέλω να πω, αυτές οι δύο πραγματικότητες δεν παντρεύονται. Έτσι. Τελειώνω εδώ με το κομμάτι του ελληνικού, θα λέγαμε, βασιλείου. Καταρχάς να πούμε κάτι πολύ έτσι συγκεκριμένο, πρέπει να καταλάβουμε τι ήταν ο ελληνισμός της Ανατολής. Καταρχάς είναι 3 διαφορετικές περιοχές με 3 διαφορετικούς πληθυσμούς. Η Ιωνία και όλη η Μικρά Ασία που πηγαίνει με διάσπαρτα πια τα ελληνικά χωριά μέχρι περίπου την Άγκυρα. Το πυκνό κομμάτι είναι στα βιλέ της Μύρνης και Αηδινίου και όσο πηγαίνουν προς τα μέσα αραιώνει ο ελληνισμός. Το άλλο κομμάτι είναι ο Πόντος που χωρίζεται από τις Ποντιακές Άλπεις με τον Νότο, άρα δεν μπορείς και ο στρατός να ανέβει ποτέ. Και το τρίτο κομμάτι είναι η Ανατολική Θράκη. Η Ανατολική Θράκη πιθανότατα είναι πιο ελληνική από τη Ιωνία, δηλαδή έχει τεράστιο ποσοστό πληθυσμού. Είναι 3 διαφορετικές περιπτώσεις, ενδιαφέρουσες και οι 3. Έχουμε μείνει πολύ περισσότερο στην Ιωνία λόγω της καταστροφής, αλλά είναι και οι 3. Υπολογίζεται περίπου με κάποιο σχήμα ότι είναι γύρω στις 2 εκατομμύρια Έλληνες πλην της Κωνσταντινούπολης και φτάνουν εδώ ένα 200 περίπου. Υπολογίζουμε ότι η πρώτη απογραφή γίνεται το 1928 και εκεί είναι ένα 200. Θεωρούν ότι έχουν πεθάνει ήδη από τις κακουχίες και λόγω ηλικίας γύρω στις 200.000 και ότι έχουν σφαχτεί περίπου αλιτώσει εκεί. Αυτό είναι το σχήμα γενικότερα. Η Ελλάδα γίνεται 7,5 εκατομμύρια, οι Τούρκοι τότε είναι 9,5 περίπου, σήμερα είναι 90, εμείς είμαστε με το ζόρι 10. Τι ήταν εκεί οι Έλληνες? Υπήρχε μια υπεροχή σαφέστατη σε βάρος των Τούρκων, κοινωνική και οικονομική. Αυτή, να πούμε ότι σε μεγάλο βαθμό μέχρι το 1860-70 περίπου οι ελληνικές τράπεζες δανείζουν στο Οθωμανικό κράτος, τις Κωνσταντινούπολης τράπεζες, και αυτό αλλάζει όταν οι διομολογήσεις αλλάζουν, διότι μπαίνει πια μια μεγάλη ανάγκη του τουρκικού κράτους να εξυγχρονιστεί και να δημιουργηθούν οι δίκτυα σιδηροδρόμου, ταχυδρομείων, τηλεγραφείων και λιμανιών. Και εκεί τα ελληνικά κεφάλαια υποχωρούν. Η Κωνσταντινούπολη κανοναρχείται από το Πατριαρχείο και από τα τεράστια αποθέματα παιδείας που έχει. Η Σμύρνη δυστυχώς έχει το εμπόριο της ενδοχώρας, δημιουργείται ένας πλούτος πολύ έντονος εκεί και στον Πόντο αντίστοιχα. Στη Σμύρνη και στον Πόντο υπάρχει τεράστια επιμονή των ντόπιων να υπάρχει παιδεία για να διαμορφώνονται στελέχη για τις δικές τους επιχειρήσεις. Αγοράκια κατά κύριο λόγο βέβαια, με εξαιρετικής ποιότητας σπουδές. Μπορεί να μην ήταν τόσο διαδεδομένες οι σπουδές του Δημοτικού και του Γυμνασίου όσο στην Ελλάδα, κυρίως του Δημοτικού, εκεί όμως ήταν η ποιότητα πάρα πολύ υψηλότερη. Προφανώς και δεν ήταν όλοι ζάπλουτοι. Αν θέλετε να διαβάσετε ένα βιβλίο το οποίο μιλάει για τη λαϊκή Σμύρνη, είναι του Χατζηφράγκου, του Κοσμά Πολίτη, που γράφεται στα 40 χρόνια από την καταστροφή του 1962. Τώρα, αυτός λοιπόν όλος ο ελληνισμός ξεριζώνεται κυρίως από τον Νότο, έρχεται σφαζόμενος, γιατί το μέτωπος πάει στο Αφιόν Καραχισάρ και παίρνει την κατεύθυνση προς τις ακτές από τον Νότο. Στο Βορρά υποχωρεί το Τρίτο Σώμα σε καλύτερες συνθήκες και τους βγάζει τους ανθρώπους και πληθυσμό μαζί στην Προποντίδα. Αν μπούμε πάλι στον εφιάλτη του αν, η μόνη λύση στρατηγικά θα έπρεπε να ήταν, που δεν θα την αποφάσισε βεβαίως η κυβέρνηση Γούναρη, να συγκεντρώσει τον στρατό στην περιφέρεια της Σμύρνης, εν ψυχρό όμως, όχι εν θερμό, και βεβαίως να φέρει και τους πληθυσμούς μαζί. Αυτό ήταν μια αυτοκτονία. Στη δίκη των 6,
η προδοσία δεν υπάρχει. Ο δόλος όμως, η έννοια δηλαδή ότι μπορούσε κάποιος να προβλέψει το τι θα γινόταν, προφανώς και αναπτύσσεται σαφέστατα. Η δίκη των 6 έχει 3 στοιχεία. Το ένα είναι η τιμωρία των πρωτετίων κατά κάποιο τρόπο για να αμβληνθεί ένταση στον προσφυγικό ελληνισμό που έχει ξεριζωθεί. Υπάρχουν και άλλα 2 στοιχεία που έχουν ενδιαφέρον όμως. Το επόμενο είναι ότι αποκεφαλίζεται πλήρως η αντιβενετζελική παράταξη από τα στελέχη της, τα πολύ σημαντικά, και έτσι ανεβαίνει ο Μεταξάς. Και το τρίτο, βέβαια, που να το σκεφτούμε, είναι ότι η εκτέλεση δίνει μια κάθαρση στο στρατό για να μπορέσει να ξαναπαίξει ο στρατός ένα πολιτικό ρόλο. Έρχομαι τώρα στους πρόσφυγες. Φτάνουν κατά κύριο λόγο και στη Μακεδονία, που βεβαίως υπάρχει μεγάλη παρουσία Ελλήνων ήδη, αλλά και Οθωμανών, και βεβαίως στα κέντρα Θεσσαλονίκης και Αθηνών. Σταδιακά εγκαταλείπουν πολλοί από αυτούς τον κλήρο του στην Θεσσαλονίκη, ή στην Μακεδονία, με συγχωρείτε, είτε γιατί δεν ήταν αγρότες, είτε γιατί ο κλήρος δεν απέδιδε. Και συγκεντρώνονται στην Αθήνα πάρα πολύ. Βρίσκουν τους δικούς τους συμπατριώτες. Σκεφτείτε ότι η αγωνία των προσφύγων σε πρώτη φάση είναι να περάσουν από το ύπαιθρο στη σκηνή και από τη σκηνή στην παράγκα. Παράγκες έχουμε μέχρι τη δεκαετία του 60 στην Κεσαριανή, στον Τερέ. Ζουν δηλαδή στις παράγκες οι άνθρωποι που έχουν αγοράσει και το έδαφος επίσης και έχουν πληρώσει την κατασκευή της παράγκας. 1950-53 η Φρυδερίκη γενιάζει εργατικές κατοικίες στον Ταύρο, που είναι, προσέξτε, εργατικές παύλα προσφυγικές. Έτσι. Στην υποδοχή τους εδώ, οι πρόσφυγες υφίστανται μία απαξίωση, και το λέω πάρα πολύ τρυφερά, ένα βαρύτατο bullying από τους ντόπιους, έχουν πέσει τα μεροκάματα, είναι πάρα πολλές οικογένειες προσφύγων με επικεφαλής γυναίκες, άρα τίθεται ένα θέμα ηθικό και λένε αυτά τα χυδαία περί παστρικών και όλα αυτά γυναικών, και υπάρχει και ένα τρίτο σημείο που θέλω να το συνδέσω με αυτό που είπα νωρίτερα. Οι πρόσφυγες συμβολίζουν για τους Έλληνες την κατάρριξη του βαφκαλισμού της μεγάλης ιδέας. Δεν μπορεί πλέον κανείς να επικαλείται την έννοια του αλυτρωτισμού, της μεγάλης ιδέας και των αρχαίγωνων δικαίων της φυλής επί της Μικράς Ασίας. Αυτό τέλειωσε. Και τέλειωσε με το χειρότερο δυνατό τρόπο. Άρα και αυτό φτιάχνει ένα θυμό. Σκεφτείτε λοιπόν ότι οι μεικτοί γάμοι θα αρχίσουν μέσα δεκαετίας 50, κυρίως όμως 60. Η πρώτη φορά που συνυπάρχουν ντόπιοι, μάλλον Έλληνες Ανατολής και Έλληνες ντόπιοι, είναι στα συντάγματα Πειραιώς και Αθηνών στον πόλεμο της Αλβανίας. Εμπλέκονται σε μεγάλο βαθμό οι πρόσφυγες στην αριστερά στη διάρκεια της κατοχής. Ο εφεδρικός Ελλάδας του Δεκεμβρίου του 1944 είναι κυρίως πρόσφυγες των ανατολικών και δυτικών συνοικιών. Υπάρχει μια εξαιρετική εφημερίδα προσφυγική που διεκδικεί πάντα τη στέγαση των προσφύγων, είτε αυτό είναι μεταξά, είτε είναι μεταξάς, είτε κυβέρνηση συνεργατών, είτε και μετά, η οποία έχει καταστραφεί στα Δεκεμβριανά. Λέγεται Προσφυγικός Κόσμος και εκδίδεται στη Νέα Σμύρνη. Αυτή είναι μια αστική εφημερίδα, σαφέστατα, βενιζελική. Κεντρώα μετά. Αυτή η εφημερίδα γράφει ένα editorial όταν ξαναβγαίνει το Φεβρουάριο του 1945 μετά τη Βάρκηζα και λέει: μην αναζητήσετε ποτέ τη συμμετοχή των προσφύγων στην αριστερά στην κομμουνιστική ιδεολογία. Αναζητήστε την στο πώς φέρθηκε το ελληνικό κράτος σε αυτούς τα τελευταία 20 χρόνια. Αυτό είναι το αυγό του Κολόμβου. Αυτό εξηγεί δηλαδή ακριβώς αυτή τη μεγάλη ένταση. Στη συνέχεια, βεβαίως, οι διώξεις του μετεμφυλιακού κράτους θα συμπεριλάβουν και τους πρόσφυγες και θα φτάσει πια. Εγώ θα βάζα 2 ορόσημα, όσο και να ακούγονται λίγο περίεργα, με ενδιαφέρον. Η πρώτη άμβλυνση των εντάσεων γίνεται μέσα στη δικτατορία και καταγράφεται στο δίσκο του 1972 Μικρά Ασία του Καλδάρα. Εκεί αφορά και τις 2 Ελλάδες αυτός ο δίσκος. Και την Ελλάδα που τραυματίστηκε από την απώλεια της μεγάλης ιδέας, τους στρατιώτες θα λέγαμε, και την Ελλάδα των προσφύγων που φτάνουν εδώ πέρα ανέστη και πέννητες. Θα πρέπει να έρθει το Πασόκ της δεκαετίας του 80 για να αποκτήσει πια η προσφυγική λειτουργία μια ταυτότητα πολιτική και ηθική που αρχίζει πια και μέσω της τέχνης εκεί, είτε αυτά είναι λαϊκά τραγούδια, είτε αυτά είναι τη διατροφή και τα διάφορα πιάτα, να αποκτούν οι πρόσφυγες μια ταυτότητα που πια τη διεκδικούν, και ευτυχώς σήμερα έχουμε πραγματικά την ύπαρξη απογόνων βεβαίως προσφύγων, δυσεγγόνων πολλές φορές, όπου δηλώνουν πρόσφυγες σαν κάποιον που δηλώνει Πελοποννήσιος ή οτιδήποτε άλλο.